Στο τζάκι, στο κάρβουνα. Τα κρεμμύδια και τις πατάτες. Έπαιρνε ένα βρίκι, έβραζε κρασί. Α, ναι. Κρασί, το εγγραφό. Και έγινε, όλοι οι χέρι το κάναν αυτό οι πατέρες. Τα έβραζε και πήγε, δεν ξέρω πώς το αγούς. Κοιτάει ο Λιώνα. Σε έσπαγε η δρόταση. Πικρό. Έτσι είναι. Καφέ. Και η βροχή, βροχή, αλλά ήταν ο καταγισμός, θεολογία. Για μα είναι έτσι να μην είναι. Τι άλλο πράγμα. Δεν είναι. Από να πήγε το κόσμο, σαν μην είναι κακό. Αυτά αναφέρει μέσα όμως το βιβλίο αυτό, μέσα. Εκεί τα έχει όλα. Είναι καμένα με να φέρει. Δεν γίνονται μόνο αυτά. Οι ακολουθησιατίες και αυτά. Είμαστε στους έσχατους καιρούς τώρα. Ο Θεός γνωρίζει. Κοιτάξτε, ο καιρός εκεί πάντοτε έσχατος. Δεν λέμε ότι δεν γνωρίζουμε το 2000 και πότε. Όχι, δεν γνωρίζουμε, αλλά πάντως όπως βαδίζουμε τα πράγματα. Όπως βαδίζουμε, όπως πάμε θα μας πάει. Όπως πάμε κι εμείς. Τα έχει χρόνια πολλά. Τα βλέπεις. Καλή χρονιά. Καλά είσαι. Καλά είσαι. Ευλογημένη να είμαι. Ευλογημένη να είμαι. Ισβάνη Πρόσ. Όχι, άμα ζωή. Λειτουργεί τώρα στην αρχή. Ναι, αυτό ήταν άλλο. Ο Μιχάλης κύρισε, τα όντες. Μιχάλης, τι υπόγειο μας θα παρέλεσαι. Απαλοκύλι. Είχε πάρει εισιτήριο έπαθα και του ζητήθηκε να κάνει αυτές τις ημέρες, την Πέμπτη, μάλλον. Πού? Στον Ευαγγελισμό είναι. Μα δεν το κάνει συχνά τώρα. Και έκανε. Θα κάνει ήδη. Έκανε. Την Παρασκευή έκανε. Ήταν την Κυριακή να κάνει κήρυγμα κάτω στη Βάρη και με παίρνει τηλέφωνο το Σαββάτο και δεν θα κάνω. Με λέει στο νοσοκομείο μέσα. Και πάντα ποτέ έχω μετά λέγαμε. Αλλά ποτέ ειδικά τώρα δεν ξέρω. Είχα λέει από εκεί. Και μισό δισεκατομμύρια χρόνια
ή 5 δισεκατομμύρια χρόνια, 2. Η ηλικία της. Οι υπολογισμοί είναι αυτοί, ανθρώπινοι. Και από ό,τι διάβαζα χθες σε ένα λεξικό, αυτό το συμπέρασμα των υπολογισμών για τα 4,5, 4,5 δηλαδή σε 100 δισεκατομμύρια χρόνια ή 5,2, τα υπολογίζουν από το φλοιό της γης. Έχει και η γη τσόφλι, φλοιό, και από εκεί υπολογίζουν την ηλικία της γης. Όπως και να έχει το πράγμα, όποια και αν είναι η ηλικία της γης και όποια και αν είναι η ηλικία του σύμπαντος, γιατί δεν έχουμε μόνο τη γη, αλλά έχουμε κόσμους υλικούς σαν την άψυχη γη, στον ουρανό να κρέμονται και να έχουν και αυτά την ηλικία τους. Σε όλα γενικά υπάρχει ηλικία. Φέροντας στο μυαλό μας την ηλικία της γης ή και των αστέρων, με τα δισεκατομμύρια χρόνια που αναφέραμε και βάζοντας στη μέση την ηλικία του κάθε ενός μας, 50, 80, 100, έστω 100 και, ή και ακόμα και 1000 χρόνια περίπου που έφτασε ο Αδάμ, 965, ή και ο Μαθουσάλα που ζει και αυτός όμοια, τι είναι τα χρόνια αυτά μπροστά στα δισεκατομμύρια χρόνια, ή τι είναι αυτά τα χρόνια της ηλικίας των άστρων μπροστά στην άπειρη αιωνιότητα του Θεού. Τα χρόνια δικά μας μπροστά στην ηλικία της γης, ούτε ένας κόκκος άμμου δεν είναι. Ούτε ένας από την άμμου να πάρουμε ένα κόκκο δεν είναι. Ούτε μια σταγόνα στον ωκεανό δεν είναι. Θα ήταν πιο εύκολο ένα πουλί να παίρνει το ράμφος του από μια σταγόνα. Δεν θυμάμαι κατά πόσα χρόνια έχουν υπολογίσει. Μια σταγόνα να παίρνει από τον ωκεανό θα τον άδειαζε. Αδύνατον όμως να προσμετρήσει ο άνθρωπος είναι να προσμετρήσει την αιωνιότητα. Την αιωνιότητα την κατέχει χωρίς αρχή, χωρίς αρχή και χωρίς τέλος η Αγία Τριάδα. Είναι έξω από το χρόνο, γιατί είναι αθάνατη, άναρχη, άναρχη, και άλλωστε το τάκ η Αγία Τριάδα το έθεσε και έβαλε και το άλλο τάκ που λέγεται τέλος, και το πρώτο τάκ είναι η αρχή και το δεύτερο είναι το τέλος, και σε όλα όσα υλικά δημιούργησε υπάρχει αρχή και τέλος. Μόνο σε ό,τι το γνωρίζουμε αυτό είναι πνευματικό
όπως η ψυχή, όπως οι άγγελοι, αυτά τα άειλα, τα πνευματικά που έχουν σχέση με το Θεό, αυτά δεν έχουν ούτε αρχή ούτε τέλος. Θα πείτε, δεν έχει αρχή η ψυχή μας? Κατά έναν τρόπο δεν έχει αρχή. Τέλος, όχι. Είτε είναι ψυχή που βυθίστηκε στο βούργο ή της αμαρτίας, είτε είναι ψυχή που εξαγιάστηκε όλα τα χρόνια που είχε στην πορεία της γης. Δεν έχει αρχή κατά έναν τρόπο, είπα. Γιατί πριν γίνει, στο νου του Θεού υπήρχε αιώνια. Η ψυχή δική μου, η ψυχή του καθενός μας, δημιουργήθηκε από τον Θεό τον ίδιο. Που σημαίνει ότι ο Θεός είχε στη σκέψη του τη δημιουργία της ψυχής, της ψυχής του καθενός. Έχει αρχή σκέψη του Θεού? Δεν έχει αρχή σκέψη του Θεού. Είναι άναρχη. Άναρχη είναι και η ψυχή, επομένως. Κατά έναν τρόπο μας έχει πλάσει ο Θεός αιώνιους. Και επομένως η ψυχή του ανθρώπου είναι και είναι αθάνατη. Το θέμα μας, ο χρόνος σε σχέση με τη δημιουργία του κόσμου και ο χρόνος σε σχέση με την αιωνιότητα του Θεού. Ο χρόνος είναι το μέτρο με το οποίο μετράμε και λέμε αρχή, και από εκεί πέρα 1, 2, 3, 4 μπαίνουμε μέσα σε μια περίοδο, η οποία περίοδο πρέπει να τελειώσει, και την αρχή και το τέλος δίνει ο χρόνος. Ο Θεός μας, λέμε η Αγία Τριάδα, το λέμε ο Θεός μας. Λέμε στο πιστεύω ότι είναι ποιητής ορατών και αοράτων. Δημιούργησε όσα βλέπουμε και με το μάτι και με τα όργανα της επιστήμης, αλλά και όσα δεν βλέπουμε, όχι τόσο εμείς που δεν τα βλέπουμε με τα μάτια μας, αλλά και οι Άγιοι τα βλέπουν τα αόρατα, οι αγιασμένες ψυχές. Και εκείνα είναι δημιουργήματα του Θεού. Ο χρόνος που εμείς χρεωνόμαστε σαν να είναι γραμμάτιο που υπογράφεται κάποια στιγμή και το γραμμάτιο λύγει. Ο χρόνος είναι γραμμάτιο που πρέπει, το λέει και ο Κύριος μας, όταν λέγει ότι εκάλεσε τους δούλους του στην παραβολή, να το προσέχουμε που το διαβάζουμε, και λέει στον ένα έδωσε ένα τάλαντο, στο άλλο σε δύο τάλαντα, στο άλλο τρία τάλαντα. Μέσα σε αυτό το τάλαντο, ή τα τάλαντα τα δύο ή τα πέντε τάλαντα, είναι εννοείται και ο χρόνος που μας χρεώνει ο Θεός για αυτή τη ζωή που ζούμε. Και που έρχεται η στιγμή και τελειώνει ο χρόνος και ζητάει το τάλαντο αυτό του χρόνου που μας χρεώσε ο Θεός, απολογία ο Θεός.
το εμπορευθήκαμε καλά, το τάλαντο αυτό. Ή το τάλαντο αυτό το χώσαμε βαθιά και του είπα και θα πούμε στο Θεό, πάρε ένα τάλαντο μου δώσεις, ένα σου δίνω. Αλλά μήπως του δώσουμε και ένα, μήπως είναι και κανένα τάλαντο, το αστεύσαμε και αυτό το τάλαντο. Παραλαμβάνω ότι ο χρόνος εκείνος θα είναι που καίτει άψυχος από τη δική μας θέση, παίρνει και αυτός, θα λέγαμε, σάρκα και οστά στο πρόσωπο του καθενός μας και ζητάει την αποτίμηση. Εγώ μεν σε πιστεύτηκα, σύ τι με έκαμες, σαν να είναι και εκείνο, και εκείνος ο χρόνος, λογικός και έχει νου. Έχουμε μελετήσει μέσα στην Αγία Γραφή και έχουμε δει μέσα στα βιβλία αυτά που ο Κύριος μας έχει δώσει, ότι ο χρόνος αυτός που κυλάει όλων των γενεών, όχι μόνο ο δικός μας, από τον Αδάμ μέχρι τον τελευταίο Αδάμ, όποιος και αν είναι αυτός ο άνθρωπος που θα φύγει τελευταίος από τον κόσμο, ο χρόνος αυτός περνάει από ένα πόνο, φοβερό πόνο, μαζί με τα υλικά κτίσματα. Έχει τραπατσαριστεί. Δεν το λέω εγώ. Μην μου το καταλογίζετε εμένα. Το λέγει το Πνεύμα του Θεού. Με το στόμα του Αποστόλου Παύλου. Λέγει ο Απόστολος Παύλος σε μια επιστολή του ότι η κτήση ολόκληρη, γη και όλος ο ουράνιος κόσμος με τα αστέρια, στενάζει, βογκάει, αυτό σημαίνει στενάζει, και συνοδύνει, δηλαδή μαζί με τον άνθρωπο που υποφέρει και πονάει μαζί με τον άνθρωπο. Και τι κάνει, γιατί πονάει, γιατί και αυτή, σαν να είναι λογικό, περιμένει την κάποια στιγμή που να τη σπάψει ο πόνος και να ακολουθήσει μαζί με τους σωσμένους ανθρώπους αυτό που λέει η Εκκλησία μας, «Έλθα απέδρα πάσα οδύνη λύπη και στεναγμός». Να έρθει η στιγμή που θα φύγει κάθε οδύνη, κάθε πόνος, κάθε λύπη και κάθε στεναγμός. Μαζί λοιπόν η άψυχη κτήση με τον άνθρωπο, περιμένουμε, να το βάλουμε έτσι, το τέλος εκείνο που θα φέρει την αλλαγή. Και θα πάψει να ακούγεται το βογγητό του πόνου από έψυχα και άψυχα. Οι μαθητές του Ιησού Χριστού, όταν περπατούσε σαν άνθρωπος πάνω στη γη ο Κυριός μας, τον γνωρίζουμε στο πρώτο κεφάλαιο των Πράξεων των Αποστόλων, τον ρώτησαν. «Κύριε», του είπαν, «ή εν το χρόνο τούτο αποκαθιστάνεις τη βασιλεία το Ισραήλ?» Λέει, άραγε, τώρα που βρίσκεσαι εδώ στη γη,
σαν Μεσσίας θα καταλύσεις, θα καταργήσεις κάθε άλλη βασιλεία αμαρτωλή και θα εγκαθιδρύσεις τη βασιλεία σου και θα θέσεις τέρμα στην κακία που υπάρχει. Του κάνανε ερώτημα του Ιησού Χριστού. Είναι τώρα πια ο καιρός. Εκεί εκείνο που μιλάγαμε προηγουμένως, που θα σταματήσει πια ο πόνος, η οδύνη, η λύπη και ο στεναγμός. Βέβαια, ο Χριστός προσδιορίσε και είπε ότι ο χρόνος ή τα χρόνια που θα κυλήσουν για να γίνει αποκατάσταση, να μπουν δηλαδή σε τελική τάξη όλα, να μην υπάρχει αυτή η καταστασία, οι χρόνοι και οι καιροί αυτής της αποκαταστάσεως είναι γνωστή μόνο στην Αγία Τριάδα. Είναι γνωστή μόνο στην Αγία Τριάδα. Μιλάμε για χρόνο. Και είναι αφηρημένος ο χρόνος. Δεν πιάνεται ο χρόνος. Όμως περνάει και αφήνει σημάδια ο χρόνος όπου περνάει. Μπορεί να πιάνεται με το χέρι, μπορεί με το μυαλό να μην είναι έννοια που να είναι ζωντανή, αλλά από πού πέρασε ο χρόνος και δεν άφησε τα αποτυπώματα. Μπορεί ο καθένας να το δει από το πρόσωπο που έχει τη στιγμή αυτή και το πρόσωπο που είχε πριν από μερικά χρόνια ή πριν από πολλά χρόνια, μερικοί από εμάς. Από εκεί φαίνεται η παρουσία του χρόνου. Είναι, επαναλαμβάνω, αφηρημένη έννοια, αφήνει ορατά σημάδια και ο Κύριος μας είπε ότι ο χρόνος αυτός στον οποίο πορευόμαστε εμείς και πορεύθηκαν στο παρελθόν γενναίες γενναιών ανθρώπων, και ο Κύριος είδε ότι πόσες γενναίες πρόκειται ακόμα να έρθουν και να είναι κάποια που θα θέσει τέρμα, το τόνισε αυτό όταν είπε ότι θα αναστηθούν οι νεκροί, είπε ο Κύριός μας. Εγώ είμαι η Ανάσταση, εγώ είμαι η ζωή, εγώ είμαι αρχή, εγώ είμαι το τέλος. Και μάλιστα αυτός που εξουσιάζει τα πάντα. Εδώ θυμί πάσα εξουσία εν ουρανώ και επί γης μου δόθηκε στα χέρια, είπε ο Χριστός μας. Κάθε εξουσία και ουράνια και επίγεια, και αυτός έχει στα χέρια του τα κλειδιά του τέλους. Και αυτός ξέρει πότε θα σημαίνει το τέλος, πότε θα γίνει αυτό που λέμε εμείς προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνας αμήν. Αυτό άλλωστε το περιμένουμε, προσδοκούμε την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Στο δεύτερο κεφάλαιο, στη δευτέρα προσπαθήσω επιστολή, 15ο κεφάλαιο, το αναλαμβάνω, Δευτέρα
προς Κορινθίους επιστολή. 15ο κεφάλαιο μας αναφέρει κάτι πολύ σημαντικό πάνω σε αυτό το θέμα που συζητάμε τώρα. Θα το διαβάσω λίγο να ακούσουμε για να έχουμε και μνήμη τι μας λέγει η Αγία Γραφή πάνω στο θέμα αυτό. Ας διαβάσω την ερμηνεία καλύτερα, μας φάει το χρόνο. Εσείς θα διαβάσετε, αν θέλετε, και το κείμενο. Όσοι έχετε του Τρεμπέλα, αυτή, 709 σελίδα είναι. Με αυτό το τελευταίο που σας είπα, αδέρφια μου, εννοώ τούτο, ότι ο οργανισμός που αποτελείται από σάρκα και αίμα είναι φυσικά αδύνατο να κληρονομήσει την πνευματική και αθάνατη Βασιλεία του Θεού. Ούτε η φθορά κληρονομεί την αθασία, το σώμα μας δηλαδή που είναι με σάρκα και με αίμα, όπως ακριβώς είναι τώρα, δεν είναι δυνατόν να κληρονομήσει Βασιλεία Θεού, όπως είναι τώρα, τη στιγμή αυτή. Ιδού σας λέγω αλήθεια, που ήταν άγνωστος και με Θεία Αποκάλυψη μας φανερώθηκε. Και η αλήθεια αυτή είναι η παρακάτω. Όλοι μεν δεν θα πεθάνουν, γιατί όταν θα έρθει ο Κύριος κατά τη Δευτέρα Παρουσία Του, θα προλάβει στη ζωή τη γενεά εκείνη των ανθρώπων που θα ζούνε τότε. Αυτοί λοιπόν δεν θα αποθάνουν. Πλην όμως όλοι, και αυτοί δηλαδή που θα ζουν τότε που θα έρθει ο Κύριος, και όσοι θα έχουν πεθάνει πριν, θα αλλάξουμε σώμα και θα πάρουμε αντί του φαρτού τούτου σώματος που φοράμε, το άφαρτο. Και θα γίνει η αλλαγή αυτή όταν θα ακουστεί η εσχάτη υπερφυσική σάλπιγγα. Θα ακουστεί σάλπιγγα. Εις μια στιγμή του χρόνου, όσο χρειάζεται κανένας να νιουκλήσει το βλέφαρό του, τόσο γρήγορα θα γίνει, αν γίνει τώρα ακουστεί η σάλπιγγα, το σώμα του καθενός μας, όσο ανοιγνύσει το μάτι θα αλλάξει. Από αυτή την υπόσταση και την λυγική ύπαρξη που έχει, θα γίνει πνευματικό σώμα. Διότι θα σαλπίσει ο άγγελος και οι νεκροί θα αναστηθούν άφθαρτοι. Και όσοι ζούμε κατά την παρουσία του Κυρίου, θα αλλάξουμε. Όσοι ζούμε, την ώρα που θα έρθει ο Κύριος, θα αλλάξουμε όταν θα ακουστεί η σάλπιγγα. Και θα αλλάξουμε γιατί πρέπει το φαρτό αυτό σώμα να ενδυθεί αφθαρσία και το θνητό αυτό σώμα να ενδυθεί αθανασία. Όταν δε η φθαρτή μας φύση ντυθεί την αθανασία και η θνητή αυτή φύση μας ντυθεί την αθανασία, τότε θα πραγματοποιηθεί ο λόγος του προφήτη Ισαΐα που περιέχεται στην Αγία Γραφή. Εξαφανίσου ολότερα ο θάνατος και κατανικήσου, ώστε δεν φαίνεται πλέον πουθενά. Πού είναι θάνατε το φαρμακερό κεντρί σου, πού είναι άδει η νίκη σου,
δεν έχει πλέον ο θάνατος κεντρή, διότι κεντρή του θανάτου είναι η αμαρτία. Η δύναμη της αμαρτίας είναι ο νόμος, γιατί αν δεν υπήρχε ο νόμος δεν θα λογαριαζόταν η αμαρτία και δεν θα αμάρταναν οι άνθρωποι εν γνώση. Ώστε σύμφωνα με τα παραπάνω, αδέρφια μου αγαπητά, στερεωθείτε στο περιαναστάσεως πιστεύω, γίνεστε μετακίνητοι, με περισσή προθυμία εργαζόμενοι πάντοτε εις το έργο το οποίο ο Κύριος ζητεί. Να γνωρίζετε δε ότι και ο κόπος σας δεν είναι χωρίς καρπών και ωφέλεια, και γι' αυτό μας εγγυάται ο σύνδεσμός μας και η ένωσή μας με τον Κύριο. Ένα αυτό. Δηλαδή, περιμένουμε να συμβεί αυτή η αλλαγή όταν θα ακουστεί η σάλπιγγα και θα είναι το άκουσμα σαν σε τόσο χρόνο μέσα θα γίνει σαν σε ρηπή οφθαλμού, τόσο όσο χρειάζεται να γεγονίσουν τα μάτια. Εδώ, αν σταθούμε, περνάει το λογισμό μας, όλοι θα ακούσουν τη σάλπιγγα του Αγγέλου. Όλοι οι σωσμένοι, παρακαλώ. Δεν έχουν αυτιά να ακούσουν οι κολλασμένοι τη σάλπιγγα που έχει ήχο Θεού επάνω. Αλίμονο, οι κολλασμένοι ποτέ δεν άκουσαν το Θεό. Δεν υπάκουσαν δηλαδή στο Θεό. Να πούνε ναι Κύριε, έστω και για μια στιγμή σε ακούσαμε. Ακούσαμε τη φωνή σου και ακούσαμε στο λόγο σου. Οι σωσμένοι το έκαναν αυτό και θα έχουν από το Θεό τη δύναμη να κατανοήσουν ότι είναι η σάλπιγγα του Θεού και τους καλεί σε αυτή την αλλαγή. Πότε θα γίνει αυτή η αλλαγή? Πότε θα γίνει? Επιμένουμε σε αυτό, γιατί και ο αδελφός από εκεί που έχει ανησυχίες όπως όλοι μας είπε ότι σαν να πλησιάζουμε. Και όλοι κάτι τέτοιο αισθανόμαστε, ότι κάποιο πλησίασμα γίνεται. Αλλά ο Κύριος μας έδωσε όμως σαφή διδασκαλία που ξεκάθαρε και είπε ότι κι άλλες γενναίες παρουσίασαν έξαρση στη κακία και χρειάστηκε ο Θεός να κάνει επέμβαση. Έχουμε τον κατακλυσμό του Νόε, ο Κύριος το λέει πολύ ξεκάθαρα και μας προειδοποιεί πως ήταν επί Νόε και κατακλύστησαν οι άνθρωποι. Έτσι θα είναι και όταν πλησιάζει η δευτέρα παρουσία του Κύριου. Στην Αποκάλυψη του Ιωάννου γίνεται ακριβώς πάνω σε αυτό το γεγονός, στο πώς θα είναι ο κόσμος, πώς θα είναι ο κόσμος όταν πλησιάζει να κάνει ο Κύριος μας την παρουσία του, να σημάνει Ανάσταση στον νεκρό ή να έρθει να φτάσει αυτή η στιγμή που όλοι λένε ότι θα κάνει την παρουσία του και ο Ηλίας, ο προφήτης και ο καθεξής. Αναφέρεται εξής, έχω εδώ μπροστά μου ένα βιβλίο του Αρχιμαντρίτη Εμμανουήλ Καλύβα, θεολόγου, φιλολόγου, ιστορικού, που σχολιάζει πάνω στα μέτρα των πατέρων, όχι στη δική του γνώμη, την εποχή που θα υπάρχει πριν από του Χριστού την παρουσία. Την παρουσιάζει με κόλαση την εποχή αυτή. Και μάλιστα την ονομάζει λινό
του θυμού του Θεού, λινό, πατητήρι του θυμού του Θεού, που στο πατητήρι αυτό θα πατήσει ο Θεός, μια ανθρώπινη έκφραση είναι αυτή, τα σταφύλια της αμαρτίας. Γιατί αν προσέξαμε, λέει λινός του θυμού του Θεού, πατητήρι που θα πατήσει με δύναμη και θα λιώσει, θα σε θλίψει, τα σταφύλια της αμαρτίας. Να διαβάσω, να ακούσουμε λίγο. Η κόλαση στην οποία θα ρυφθούν οι προσκυνούντες στον Αντίχριστο. Χαρακτηρίζεται στην Αποκάλυψη του Ιωάννου ως λινός του θυμού του Θεού. Σαν χώρος δηλαδή και σαν κατάσταση εκδήλωσης της οργής του Θεού και της δίκαιας τιμωρίας. Όπως υπάρχει αμπέλη της χάριτος του Θεού, του εσταυρωμένου και αναστάντος Ιησού Χριστού, δηλαδή η Εκκλησία, υπάρχει και αμπέλη της κακίας, το αμπέλη του Αντιχρίστου, η συναγωγή του Σατανά. Να το ξαναπώ άλλη φορά, άλλη μια φορά. Δύο αμπέλια υπάρχουν. Ένα αμπέλι που το φύτεψε η χάρη του Θεού, ο Χριστός ο ίδιος, και ένα άλλο αμπέλι δεύτερο που το φύτεψε ο Αντίχριστος και ονομάζεται συναγωγή του Σατανά. Αποκάλυψη του Ιωάννου, κεφάλαιο 2, στίχος 9. Κεφάλαιο 3, στίχος 9. Εκεί γίνεται ξεκάθαρη μνήα, αναφέρεται δηλαδή ότι το αμπέλι του Αντιχρίστου ονομάζεται συναγωγή του Σατανά. Ας το προσέξουμε αυτό λίγο, πάνω σε αυτά που είπαμε Χρήστο προηγουμένως. Όταν ακμάσει και κορυφωθεί η κακία και πλεονάσει η αμαρτία, θα έρθει ο θερισμός αυτού του αμπελιού που φύτεψε ο Σατανάς, και οι αμαρτωλοί και μετανόητοι σαν σταφύλια θα τριγηθούν για την κόλαση. Γι' αυτό το ονομάζει του λινού του θυμού του Θεού. Επειδή λέει θα τριγηθούν σαν σταφύλια και θα πεταχθούν στην κόλαση, είναι τα σταφύλια που στέλνει η οργή του Θεού στην κόλαση. Θα ήθελα όμως να μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Να μην περνάει ο λογισμός μας και πούμε τόσο βάρβαρος είναι ο Θεός, ώστε οργισμένα, σαν το χειρότερο άνθρωπο, να πετάξει στην κόλαση μέσα τα παιδιά του που έβλασε. Όχι, όχι. Οργισμένα είναι τα παιδιά. Όπου υπάρχει αμαρτία, εκεί είναι και η οργή. Όπου υπάρχει αμαρτία είναι και η οργή. Και κάτι ακόμα. Όπου υπάρχει αμαρτία, είναι αλλημένος ο δρόμος από τους αμαρτωλούς τους ίδιους που οδηγεί στην κόλαση, όχι από το Θεό, και δεν έχουν καμιά σχέση αυτοί οι οργισμένοι άνθρωποι οι αμαρτωλοί με το Θεό, και καμιά σχέση με την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Ου καναστήσονται αμαρτωλοί εν κρίση, λέει ο προφήτης Δαβίδ. Ξαναπάω μια φορά.
ουκ αναστήσονται αμαρτωλοί εν κρίση. Δηλαδή, η σάρπηκα του αργαγγέλου που θα σημάνει την ανάσταση, προσδοκώ ανάσταση νεκρών, η σάρπηκα θα σαρπίσει και θα συμπροηγουμένως δεν θα την ακούσουν οι αμαρτωλοί. Αυτοί οι αμαρτωλοί θα πορευθούν κατευθείαν για την κόλαση. Είναι πεθαμένοι. Και εννοούμε πεθαμένοι, αν μαζί αιώνια στην τιμωρία είσαι πεθαμένος. Ζει εκείνος που ζει κοντά στον Θεό και είναι αιώνια στο θέλημά του. Αυτοί θα ακούσουν τη σάρπηκα, αυτοί θα αναστηθούν στην κρίση. Αυτοί θα ζήσουν αιώνια. Το ξαναπώ μια φορά, το λέει Δαβίδε, νομίζω να δαματώμε στον πρώτο ψαλμό. Πρώτο ψαλμό, το διαβάσετε όλο, θα βρείτε μέσα εκεί. Ουκ αναστήσονται αμαρτωλοί εν κρίση. Ασεβείς εν κρίση. Ασεβείς εν κρίση. Ουδέ αμαρτωλοί εν βουλή δικαίων. Ποτέ δεν θα αναστηθούν οι ασεβείς και ούτε οι αμαρτωλοί. Θα πάνε στην παρέα που βρίσκονται οι δίκαιοι. Τελείωσε ξεκάθαρα πράγματα. Άρα, αφού οι δίκαιοι είναι με τον Θεό, δεν πρόκειται να δουν τον Θεό με τα μάτια. Όλοι όσοι ασέβησαν εν γνώση τους. Εν γνώση τους. Και ένα μια δεν ξέρω τον Θεό, εκεί κρίνει ο Θεός από εκεί πέρα. Λέω λοιπόν, ονομάζεται λινός οργής του Θεού η κόλαση. Όχι γιατί ο Θεός έφτιαξε το πατητήρι αυτό, όχι, είναι γέλιο του διαβόλου και εκλογή του ανθρώπου που ακολούθησε το δρόμο που οδηγεί στην κόλαση. Συγκλονιστική είναι αυτή η παράσταση. Ότι είναι λινός, ότι είναι πατητήρι η κόλαση. Που πατάει ο Θεός με τα ποδάρια του, μια εικόνα είναι αυτή, έτσι. Τους αμαρτωλούς και τους τιμωρεί. Είναι, επαναλαμβάνω, μια εικόνα συμβολική για να δείξει πώς θα νιώθουνε χώρια από το Θεό οι αμαρτωλοί άνθρωποι. Όχι πώς θα τους περιφέρει ο Θεός, όχι, αλλά πώς θα αισθάνονται χωρίς του Θεού την παρουσία. Άλλωστε αυτό είναι το έργο του διαβόλου, να βασανίζει και να τυρανεί. Αφού δάχομαι θα είναι μαζί με το διάβολο, θα είναι συναγωγή σατανά. Ο σατανάς τι κάνει συναγωγή, τυρανεί, βασανίζει, ταλαιπωρεί. Άγγελος αναφέρεται μέσα στην Αποκάλυψη του Ιωάννου, ότι κάποιος άγγελος κράζει, φωνάζει και τι λέγει. Σε ποιον μιλάει και τι λέει. Μιλάει στο Θεό και του φωνάζει. Πέψω σου το δρέπανον το οξύ και τρίγισον τους βότριας της αμπέλου της γης. Ότι ήκμασεν εις τα φελή της γης. Να το εξηγήσουμε. Ακούγεται φωνή αγγέλου να μιλάει στο Θεό και βέβαια θα πείτε πού το βρήκα αυτό και σας το λέω. Αποκάλυψη Ιωάννου κεφάλαιο 14 18 στίχο. Αποκάλυψη Ιωάννου κεφάλαιο 14 18 στίχο. Εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι άγγελος Κυρίου κράζει στον Κύριο. Πέψω σου στείλε το δρεπάνι και τρίγισε τους βότριας και κόψε τα σταφύλια του αμπελιού της γης. Ότι ήκμασε εις τα φυλή της γης. Γιατί έχει γίνει, ήκμασε, βρίσκεται σε ακμή. Δεν παίρνει άλλο πια το σταφύλι. Είναι ένας συμβολισμός πρωτότυπος αυτός. Ότι οι άνθρωποι είναι το αμπέλι της γης, είναι το σταφύλι της γης. Αν προσέξουμε, λέει, το αμπέλι της γης
το σταφύλι της γης. Το ξαναπώ άλλη μια φορά. Μιλάει και λέει να κόψεις με το δρεπάνι σου το αμπέλι της γης. Το σταφύλι της γης. Είπαμε ότι υπάρχουν δύο αμπέλια. Ένα αμπέλι που φύτεψε η χάρη του Θεού και ένα αμπέλι που το φύτεψε ο Θανάς. Και το κόλλησε στη γη επάνω. Και εννοεί τους ανθρώπους που έχουν γήινα φρονήματα. Αμπέλι που είναι κολλημένο στη γη και που έχει παραγίνει και είναι πάνω στη γη, και εννοεί τους ανθρώπους εκείνους που έχουν κολλήσει πάνω στα υλικά της γης, αυτή είναι το αμπέλι. Και στέλνει με το, να κόψει το δρεπάνι με το μαχαίρι και να το ρίξει στο λινό, στο πατητήρι του διαβόλου. Ο διάβολος, όχι ο Θεός. Γι' αυτό να το προσέξουμε. Οι πατέρες Εκκλησίας μας όλα τα γήινα φρονήματα, τις σκέψεις μας που μιλάνε για προσκόλληση στις φροντίδες της γης και μόνο στις φροντίδες και τα αγαθά της γης, μας φωνάζουν πολύ δυνατά και μας λένε μαζί με τον Απόστολο Παύλο: νεκρώσατε τα μέλη ημών τα επί της γης, πορνεία, ακαθαρσία, πάθος, επιθυμία κακή. Όλα αυτά είναι γνωρίσματα του αμπελιού της γης. Ξαναφωνάξω πάλι. Ξαναπώ, νεκρώσατε τα μέλη σας που είναι πάνω στη γη, που είναι κολλημένα στη γη, που αγαπάνε τη γη και αγαπάνε συγκεκριμένα τα μέλη του σώματος, πορνεία, ακαθαρσία, πάθος, επιθυμία, κακή. Γιατί μόνο αυτά και η προσκόλληση σε αυτά φτιάχνουν το αμπέλι, τη συναγωγή του Σατανά, που θα τη θερήσει το δρεπάνι, το μαχαίρι της οργής του Θεού και που θα ρηχθεί μέσα στο λινό της οργής του Θεού. Οι σαρκικοί άνθρωποι, οι δούλοι των παθών και το αντιχρίστου δούλοι είναι τα σταφύλια της αμπέλου της ασεβίας του αντιχρίστου. Σαν σταφύλια του αμπελίου της γης θα γεμίσει το ποτήρι του θυμού του Θεού και ο λινός του θυμού του Θεού, δηλαδή η κόλαση. Οι ασεβείς και οι παράνομοι είναι τα σταφύλια της οργής του Θεού. Γιατί, για να τελειώσω και εγώ, θα μου πείτε, έκανα αυτή την επιλογή. Μίλησα για το χρόνο. Μιλήσαμε και για αποκατάσταση. Είπαμε ότι ο χρόνος αφήνει σημάδια και στο σώμα και στην ψυχή, ανάλογα με τη χρήση του χρόνου. Παρουσιάζεται και το αποτύπωμα στην ψυχή, ειδικά του ανθρώπου. Και έχουμε ή λινό της χάριτος του Θεού ή αμπέλι συναγωγή του Σατανά. Έχει επομένως βάρος ο χρόνος που κυλάει και έχει βάρος αιώνιο. Βάρος αιώνιο. Όσο μικρός κι αν είναι ο χρόνος, λιγοστός που ζούμε πάνω στη γη, γιατί μιλήσαμε για 100 δισεκατομμύρια χρόνια πάνω για την υγεία της γης και εμείς ζούμε 100 και δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό, ζούμε 50 και δεν είναι τίποτα μπροστά στην αιωνιότητα, και όμως αυτό το λίγο, αυτός ο λίγος χρόνος της ηλικίας που μας χαρίζει ο Θεός στη γη επάνω απεργάζεται, λέει ο Απόστολος Παύλος, ζωή αιώνια. Αυτό το λίγο, το πολύ λίγο είναι
το είπαμε, που εξοφλάμε, πώς το αναφέραμε προηγουμένως. Γραμμάτιο. Το γραμμάτιο, ναι, είπαμε αναφέραμε προηγουμένως, που το εξοφλάμε, όσο μικρό κι αν είναι. Μας φαίνεται παράξενο για το πράγμα. Και για να έρθουμε πιο κοντά ακόμα σε κάτι που είπαμε, αν προσέξαμε, λέει ίκμασαν οι βότριες της γης, ίκμασαν οι βότριες της γης. Αδερφέ Χρήστο, και σε όλους εμάς, για όλους μας το λέω και το πράγμα και για μένα, λέγει εδώ ότι εκεί στην Πάτμο ο Ευαγγελιστής Ιωάννης είδε αυτό το όραμα, δηλαδή του παρουσίασε ο Θεός ένα μπέλι και ήταν οι άνθρωποι, οι κακοί συγκεκριμένα άνθρωποι, που είχε φτάσει η κακία σε απροχώρητο σημείο και παρακαλεί ο άγγελος, ή δεν είναι άγγελος, τον παρακαλεί και του λέει στείλε τέλος πάντων και κόψε αυτά τα τους βότριες της γης, τους βότριες του Αντιχρίστου που τους φίδευσε αυτός. Δίνει μια απάντηση. Ποια απάντηση? Πότε θα συμβούν αυτά? Όταν ακμάσει ο βότρης της γης. Όταν ακμάσει ο βότρης της γης. Όταν ακμάσει. Δεν παίρνει άλλο. Όταν πια δεν παίρνει άλλο. Τότε θα οδηγηθούν σε αιώνια κόλαση και σε αιώνια ζωή. Νομίζω, και κάτι ακόμα να προσθέσουμε και να ανοίξουμε και να τελειώσουμε, να πείτε εσείς δύο πραγματάκια κι εσείς, στα χέρια του καθενός μας είναι ή να μπει στο λινό του θυμού του Θεού, που είναι κατάρα μεγάλη, ή να ακούσει το «πορεύεστε, η ζωή είναι αιώνιον» που λέει, και τη σε λίγα σας χρέωσα και φανήκατε άξιοι. Άρα και για τα πολλά θα είστε άξιοι. Θα ήθελα, επειδή δεν μπαίνει ο χρόνος, είναι παραπέντε η ώρα, να ακούσω καμιά ερώτηση, καμιά απορία και να κλείσουμε το σύναξή μας. Για να καταλάβω και εγώ θα καλύτερα, η ανάσταση στο νεκρό δεν θα είναι γενικά. Σε όλους, γίνει, όποτε γίνει η ανάσταση. Να σας απαντήσω. Μιλάμε για ανάσταση. Λέξη άσχημη ή όμορφη? Όμορφη. Όμορφη. Είναι η αμαρτωλή όμορφη? Όχι. Εσύ τι λες τώρα, μετά από αυτή την απάντηση που έδες μόνος σου? Έχουν δικαίωμα να πάρουν μέρος στην Ανάσταση που θα βασιλεύει ο Αναστάσει Ιησούς με τους αναστημένους πιστούς χριστιανούς? Νομίζω ότι η Ανάσταση θα γίνει γενικά, εγώ το εννοώ, και ο καθένας θα πάει κατόπιν στο εκεί. Η Αγία Γραφή δεν δικαιώνει σε καμιά περίπτωση τους αμαρτωλούς, ώστε να λέει ότι θα αναστηθούν, είναι πεθαμένοι. Είναι πεθαμένοι από εδώ που ζουν αμαρτωλά, γιατί αναφέρει ότι η αμαρτία είναι θάνατος, δεν είναι θάνατος η αμαρτία. Ένας που ζει στην αμαρτία δεν ζει με το θάνατο. Άρα δεν πάει στην κόλαση που είναι ο ίδιος θάνατος. Επομένως δεν έχει ανάσταση αυτός ο άνθρωπος. Πάει, είναι πεθαμένος αιώνια. Όταν μετανοήσει όμως, όταν συντήσει τις αμαρτιών. Άλλο αυτό και άλλο εκείνο που λέμε για εκείνο που φεύγει χωρίς μετάνοια. Εκείνος που θα φύγει χωρίς μετάνοια, εκείνος δεν έχει σωτηρία. Γι' αυτό λέει ο Χριστός, μια και το έδειξες έτσι, λέει ότι εκείνος που θα βλαστημήσει στο Πνεύμα το Άγιο, εκείνος δεν θα συγχωρεθεί, λέει ο Χριστός μας, ούτε στο παρόντο αιώνα, ούτε σε μέλλοντα. Νομίζω αυτό το λέει αυτό. Βεβαίως. Και εννοεί αυτό ακριβώς. Ότι αν δεν θα είναι κανείς χωρίς να ελεγχθεί για τις εξομολογήσεις. Γιατί δεν πέρασε πάνω του η διαχάρηση για να συγχωρεθεί. Επομένως είναι ασυγχώρητος, πάει για την κόλαση. Δεν συγχωρείται. Άλλος δεν ήθελε να πω τίποτα. Κάτι ορίστε. Κύριε Κώστα, πολλοί κόσμοι νομίζω έχουν παραξηγήσει την ανάσταση των νεκρών που λένε. Γιατί. Δηλαδή. Πέθανε κάποιος και έβγαλε τα οστά του πατέρα του, του παππού του, τον έθαψε και από πάνω έριξαν αυτά. Κάποιος. Και από πάνω.
Έριξαν τα οστά του παππού και του πατέρα. Ναι. Κάποιος που τα είδε, λέει, παιδιά, τι κάνετε εκεί. Άμα γίνει η Ανάσταση νεκρών, πώς θα τα συναρμολογήσω. Αυτός θα το πω. Ότι θα. Τα ακούνε με τα σώματα όλοι οι άνθρωποι. Τα ξεδράζει εσύ αυτό. Γελάσαι. Γελάσαι. Λοιπόν, εδώ η γραφή μιλάει για οστά που έχουν φάει ανθρώπους σάρια, λιοντάρια, φωτιές, και ούτω καθεξής, που όλα αυτά οι δύναμες του Θεού θα τα συνάξει σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Τάκ, ενεργεί ο φθαλμό και θα μπουν στη θέση του καθένα. Μόνο σε ψυχή θα λέγω. Ναι, στη θέση του καθένα. Ψυχή, δεν μπορεί να το σώμα. Βασιλάκη, θες κάτι να πεις, Παναγιώτη μου. Δεν θα ήθελα, γιατί δεν ξέρω, πάνω στο θέμα που συζητούσαμε, βέβαια δεν μπορώ να σχολιάσω γιατί ήταν τόσο όμορφα. Απλώς θα έλεγα ένα δίδαγμα πάνω με την πάροδο του χρόνου. Καλό θα ήταν ο χρόνος αυτός που περνάει στην πλάτη μας ή στα πρόσωπά μας ή στον... Αυτό ας είναι για καλό, δηλαδή τουλάχιστον να υπάρχουν ηθικά διδάγματα, καλά έργα σε εμάς, ώστε ο χρόνος να μετρήσει έτσι τουλάχιστον, ας πούμε, σαν κάτι αγαθό στην παρουσία. Πάντως, για όλους θα ευχόμαστε για το πράγμα. Υπάρχουν μερικοί άνθρωποι, για και μερικοί το λένε για το πράγμα, μπορεί να το σκέφτονται για το πράγμα, μερικοί άνθρωποι που τους βλέπεις και τους λυπάσαι για την κακία που έχουν και που δεν θα θέλανε να την έχουν όμως. Εγώ πιστεύω, δεν ξέρω, δική μου, εγώ έβαλα αυτή τη σκέψη, ότι, μια και το έθεσε τώρα εσύ, και αυτούς, και για αυτούς ο Θεός θα βρει κάποιο τρόπο να ελεήσει. Θα βρει κάποιο τρόπο. Μόνο τα τέρατα δεν θα ελεήσει που το πολεμάνε. Λέγε βέβαια. Αυτός την κακία δεν την ξέρει. Ποιος. Ο νυνάθμος. Ξέρω εγώ ποιοι. Αμέ. Τώρα γιατί την κάνει. Και γιατί την πράττει. Ξέρω εγώ τι να. Γιατί την κάνουμε, γιατί την πράττει. Ναι, εγώ θα πήρα, με πρόλαβες, εγώ θα έλεγε γιατί την κάνεις, Κώστα, με ρωτήσεις έτσι. Έτσι, θα σε απαντήσω. Γιατί είμαι προβερός. Και σαν προβερός την κάνω την αμαρτία, αλλά πάω και του λέω, συγχώρεσέ με, Κυρία μου. Και δεν βλέπω την άλλη στιγμή, να πάρω να ζητήσω και να βάλω το κεφαλάκι με τροχίλια που κάτω να το πω. Παππούλια, να δω, έκανα αυτό, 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 αυτό και αυτό. Συγχώρεσέ με. Γιατί ο Χριστός μας το είπε. Λέει, πόσες φορές θα αμαρτήσει. Και τι απάντησε ο κ. Σλατζή. Όσες φορές και να αμαρτήσει, λέει, θα το συγχωνάσεις εσύ. Θα συγχωνάσεις. Καταλάβεις τι γίνεται. Μόνο να μην πούμε ότι ξέρεις. Άρα γι' αυτό δεν φτιάχνει και είναι του κακού απελιού άνθρωπο. Γι' αυτό δεν φτιάχνει και είναι του κακού απελιού άνθρωπο. Αυτός που δεν φτιάχνει δεν πάει ποτέ σε αυτό το πράγμα. Ποτέ, μα ποτέ, ποτέ δεν πάει. Το κατάλαβες. Λέει για Βασιλάκη, κάτι να πεις και εσύ. Όχι, δεν έχω τίποτα συγκεκριμένο να πω, κάτι που υπόθηκε στην αρχή. Είπατε ότι κι άλλες φορές έχουν συμβεί κάποια πράγματα και οι άνθρωποι έχουν προβληματιστεί και έχουν αναλογιστεί που βρισκόμαστε σε κάποια περίοδο. Και περίοδος, σε περίοδο πριν τη Δευτέρα Παρουσία. Ναι. Δεν νομίζω ότι οι εποχές οι προηγούμενες να μπορούν να συγκριθούν με τη δικιά μας εποχή που η τεχνολογία και άλλα πράγματα. Να μην νομίζεις, γιατί είναι σύγκριση. Έχουν φτάσει σε κάποια μεγάλη εξέλιξη. Δεν έγινε σύγκριση, σωστό αυτό που λες. Δηλαδή δεν νομίζω, αλλά το νομίζω δεν πάει σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή πιο καλά είναι, βλέπω ότι η πραγματικότητα μας λέει ότι δεν γίνεται σύγκριση καμία. Δεν πρέπει να το πείσω. Και εγώ συμφωνώ. Γιατί ο Χριστός το είπε και το πράγμα. Λέει ότι πριν από μένα. Έζησαν και προφήτες και άλλοι άνθρωποι και δεν είδαν αυτά που κάνω τώρα εγώ. Και επομένως αυτοί θα μετρηθούν πιο επίοικος με εκείνους που θα ζήσουν μετά από την παρουσία μου που θα υπάρχει χάρις μου. Σημαίνει Βασιλάκη. Άρα επομένως σύγκριση δεν γίνεται. Υπάρχει χάρις Θεού, υπάρχει αμαρτία πολύ και επομένως μην περιμένουμε αφού έχουμε τη χάρη και δεν χρησιμοποιούμε να μας σώσει διαφορετικά, αν εμείς δεν πάρουμε τη χάρη του μαζί. Και κάτι ακόμα θα είπε ο Βασιλάκης που το είπε. Κοιτάξτε, τώρα όσον αφορά το θέμα της Δευτέρας Παρουσίας, το πότε θα γίνει, δεν λέει ο κύριος ότι δεν θα μπορείτε να καταλάβετε το πότε θα γίνει. Λέει περί της ημέρας και της ώρας κανείς δεν γνωρίζει. Ναι, ναι, ναι.
Σημάδια άφησα. Σημάδια άφησα. Ναι, δεν, εγώ δεν είπα με, όταν είπα ότι υπήρχαν εποχές. Σας κατάλαβα το ότι είπατε. Σας κατάλαβα, αλλά για να. Γίνομαι σαφής. Βοηθεί, ας πούμε, κάποια σύγχυση που μπορεί να υπάρξει. Όχι, καμία σύγχυση. Απλούστατα ότι σημάδια θα έχουμε χειροπιαστά. Χειροπιαστά. Αλλά ποια είναι η στιγμή, το είπες προηγουμένως. Δεν γνωρίζουμε. Δεν είναι στα χέρια μου, το ξέρω. Είναι σωστό αυτό το πράγμα. Έτσι δεν είναι. Και έπειτα όταν μπορεί το έλεος του Θεού στο τέλος, εάν ξέρουμε ότι θα γίνει σε μια ή δύο μέρες, τότε ότι θα γίνουμε άγιοι. Συνεπώς δεν θα φτάσει σε αυτά τα μέτρα, πιστεύω εγώ. Δηλαδή να το ξέρουμε 5 ή 10 μέρες ή ένα χρόνο πριν πότε θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία. Γιατί τότε εμοιραίος όλοι θα ζητήσουμε το έλεος του Θεού, έτσι πιστεύω τουλάχιστον εγώ. Εγώ δεν είπα σε αυτό, γίνεται αυτό τουλάχιστον. Αυτό είναι Βασιλάκη, δεν γίνεται αυτό. Σίγουρα όμως δεν θα υπάρξει, ας πούμε, ένας καθορισμένος χρόνος. Όχι, όχι, όχι. Έτσι. Ναι. Αόριστα, αλλά μας λέει ότι είμαστε, κύριε. Έτσι, μπράβο. Βαδίζουμε σε αυτούς τους χρόνους τώρα. Η ΕΣΚΑ. Ναι, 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 αυτό δεν είναι Βασιλάκη. Η ΕΣΚΑ τώρα το πώς θα είναι. Ναι, ναι, ναι. Καθένας μας πρέπει να το εκτιμήσει και να το. Ναι, όχι, όχι. Σήμερα συγκεκριμένα διάβαζα σε ένα σημείο στη Β' Επιστολή του Τιμοθέου, στο τρίτο κεφάλαιο. Και έχει ορισμένα λόγια, αν το βρείτε, ναι, ορισμένα ναι. Λόγια στα σημερινά δηλαδή που, ναι. Που υπάρχει ο κόσμος. Ναι. Δηλαδή, Β' Τιμοθέου. Β' Τιμοθέου, τρίτο κεφάλαιο, στο γάμο κεφάλαιο. Ορισμένα που ταιριάζουν, δηλαδή, πάντως στα σημερινά χρόνια, πέρασαν κι άλλες εποχές. Ναι, δεν μπορούμε να τις κάνουμε. Τρίτο κεφάλαιο, γάμα. Κεφάλαιο, ήθελα να πούμε. Ναι, ότι τούτο γύρω σκε, ότι ενεσχάτες ημέρες εστίσονται γεροί χαλεπί. Έσονται γάροι άνθρωποι, φύλαυτοι, φυλάργυροι, αλαζόνες, υπερήφανοι, βλάσφημοι, γονεύσιν απειθείς, αχάριστοι, ανώσιοι, άστοργοι, άσπονδοι, διάπονοι, ακρατείς, ανήμεροι, αφυλάκατοι, προδότε, προπετείς, τετυφωμένοι, φιλίδωνοι, μάλλον ή φιλόθεοι, έχοντες μόρφωσιν ευσεβίας, τη δε δύναμη αυτής ειρνημένη και τούτους αποτρέπω. Μάλιστα. Δηλαδή μας δίνει. Τα ζούμε σήμερα αυτά. Ναι, ακριβώς είναι ακριβείς χαρακτηρισμοί της εποχής μας. Ακριβείς. Όσοι είμαστε γονείς, βλέπουμε τα παιδιά τι λένε. Τι λένε τα παιδιά. Εκεί είναι αυτά που λες. Άστα και δεν συμπολογίζει καθόλου. Δεν υπολογίζουμε καθόλου. Όλα αυτά είναι σημερινά. Ρωτάς το μικρό παιδάκι και του λες αγαπάς το παιδάκι του άλλου. Και σου λέει αυτός με αγαπάει εμένα. Κατάλαβες, τόσο μικρό παιδάκι και έχει μέσα το ρε παιδάκι μου, αυτό, κατάλαβες, την πολιτική αθλιακία. Την έχει την αθλιακία, αυτός με αγαπάει εμένα. Πάντως, για να είμαστε σε ό,τι συζητάμε, και αυτά είναι μέσα αυτά που συζητάμε, πρέπει. Αυτά υπόθηκαν νομίζω μεταξύ σας και αυτό που είπα και εγώ, ότι πρέπει να στεκόμαστε στη σκοπιά, έτσι δεν λέτε. Γιατί μπορεί να κάνουμε μετά από 200 χρόνια η Δευτέρα Παρουσία, μετά από 1000 χρόνια η Δευτέρα Παρουσία. Τι εννοείται σκοπιά. Γιατί μα να τα ακούσει ένας διακοπάς, ας πούμε, θα πει ότι στη σκοπιά στο περιοδικό. Όχι, εννοούμε στην ψυχή μας ζωντανή, όρθιοι, ναι, με μελέτη, Αγίας Γραφής, με προσευχή, με έργα αγαθά. Αν έχουμε αυτά, τότε θα μας ελέγξει ο Κύριος για τα πεσήματα που κάνουμε, ορίστε. Και όχι μεγάλο σταυρό. Και αυτός χρειάζεται. Και αυτός χρειάζεται. Να έχουμε μία άνθρωποι πατέρες. Για κάτσε, για κάτσε, για κάτσε, για κάτσε, κάτσε εσύ, Ιωσήφ. Κάτσε, με συγχωρείς πάρα πολύ. Αυτά είναι. Όχι μεγάλο σταυρό, αλλά καλά έργα. Κάτσε, Ευαγγελέ. Και πράξει κάτι. Είστε με τον στα έργα, Ιωσήφ. Είδε πώ κοτσάβει, δείξε μου εσύ. Κάτσε, Ιωσήφ, μισό λεπτό, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Κάτσε, αυτό είναι η προσωπική σου γνώμη. Εγώ θα σου πω να κοιτάξει το σταυρό για να πει πόσο μικρό είναι. Όπω κοιτά την πλησία μέσα και βρίσκεται σταυρωμένο, πόσο μικρό είναι. Πιο μικρό από το σταυρό που κάνει εσύ. Ίσως είναι για μένα ήτρος. Μπράβο, έτσι θα το κάνουμε. Οι πατέρες λένε να το κάνεις εκεί, εδώ, εδώ και εδώ. Έτσι είναι οι πατέρες. Στο σταυρό είπαμε να το κάνουμε, αλλά όχι.
Προστασία το Χριστία Ρώνα κρατέσχην τέμες η Θεία πρόσωπη μετάθετε μη παρήδης αμαρτωρών δε είσαι ον φοράς αλλά προφθασόν ους αγαθή εις την βοήθεια νημών τον πιστός κραυγαζόντος η τάχη μου εις πρεσβεία και σπεύσον εις ηγεσία η προστατεύουσα η Θεοτό και τον τιμόντος διεχόν των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός πλέσμου της όσους καλό χειμώνα να πάτε. Πολύ ωραία, παιδιά, και ο Ζρατζή. Και ο Ζρατζή, παιδιά, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Σε σά, όμορφα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία.